Suppose you want to be loved by anyone. It's not unusual, you want to have fun with anyone. But when I see you hanging about with anyone, it's not unusual to see me cry. I wanna die. Δεύτερος αγώνας Πανελληνίου Πρωταθλήματος Jet Sport. Στο Γήθιο 7 και 8 Εβδόμου του 2012 και στο νησάκι Κρανάη. Πρώτη μέρα, το Σάββατο 7 Εβδόμου του 2012, 4 οι κατηγορίες. Το Σάββατο τελειώσανε μόνο οι 2 κατηγορίες, γιατί λόγω βάφησης δεν έπαιρνε η ώρα και το λιμεναρχείο απαγόρευσε να συνεχιστούν οι αγώνες. Δεν θα την πάρεις. Θα την πάρω εγώ και θα την πάρω στο μαγαζί. Θα τη ζητήσουμε, δεν θα την πάρω. Αυτό στρίβεται, να σου πω. Αυτό στρίβεται. Λοιπόν, πάμε με τις σημαίες, παιδιά. Πράσινη, είναι καθαρή η πίστα. Είναι ο αγώνας συνεχίζεται κανονικά, έτσι. Νούμερο 23 Νίκος Βαγιοανίδης. Νούμερο 27 και νούμερο 23. Συγγνώμη για την υπερστέρηση, αλλά έχουμε τον ίδιο μπροστά μας. Νούμερο 59. Αυτό ενημερώνει τους οδηγούς ότι έχουμε διανύσει ακριβώς το ίμιστο αγώνα. Είμαστε στον 7ο γύρο. Υπολείπονται 7 γύροι για να έχουμε τελειώσει η κατηγορία Expert Limited. Και βλέπουμε το νούμερο 100, τερματισμό. Βλέπει την καρότη σημαία. Πρώτος ο Άκης ο Μαρκεσίνης. Νούμερο 27, νούμερο 23. Νούμερο 59, νούμερο 80, καλό. Βλέπουμε
33, νούμερο 9, νούμερο 59, νούμερο 17, νούμερο 59, νούμερο 9, μας πήγε ο Λιτάρχης, όπως πάντα στο τέλος, οι κριτές και οι Λιτάρχες μου δίνουν το report. Πάμε τα open, έτσι. Το κομψέστο τα ήρα από Παύλο. Τώρα απέναντι. Τώρα. Αφού τελείωσαν οι κατηγορίες, στο τουριστικό περίπτερο, στο κέντρο του Γηθίου, δόθηκαν τα κύπελα στους νικητές. Είναι ο ομιλός Jet Sport. Παρακαλώ τον κύριο Μαλούχο Άκη να έρθει να την παραλάβει και να μας πει την ευκαιρία δύο λόγια. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε. Εγώ θέλω να πω σε αυτή τη στιγμή ότι πρώτη φορά είδαμε τόσα πολλά jet ski και δεν μας πήρε ένας τηλέφωνο να μας καταγγείλει την παρουσία. Εντάξει. Πάει να πει ότι όλα γίνανε οργανωμένα, σωστά, και στον κύριο Μαλούχο που αποδείχθηκε επαγγελματίας 100% σε ό,τι ζητήσαμε, γιατί και εμείς πρώτη φορά διοργανώναμε τέτοιους αγώνες και φαντάζομαι και να πει τόσο όμιλος και ταχύπλο, έτσι. Που είναι ειδικών απαιτήσεων. Πιστεύω πήγαμε πάρα πολύ καλά. Ίσως βάλαμε και μια-δυο προϋποθέσεις παραπάνω. Αλλά μόνο έτσι μπορεί να γινόμαστε ακόμα καλύτερα και ο κόσμος να βλέπει το τζεσκί ως θέαμα. Και όχι όπως σας προείπα στην αρχή, ότι μας παίρνει τηλέφωνο μόλις θα δει να βγαίνετε για βόλτα. Είστε καλά. It's not unusual to go out at any time. But when I see you out and about, it's such a crime. If you should ever